ενημέρωσε ότι εκτός από τα ανταποδοτικά της εξόρυξης, θα τολμούσε να ζητήσει και μία δωρεά για το χωριό μας. Και με ενημέρωσε ότι η πρότασή του ήταν ένα σχολείο. Θα ζητήσει ένα σχολείο. Φυσικά συμφώνησα. Από εκεί και πέρα, σε μετέπειτα συνάντηση που είχαμε με τον Δήμαρχο και τον Αντιδήμαρχο και άλλους συμβούλους, αυτό που συζητήσαμε και αποφασίσαμε ήταν η δωρεά να είναι έργο και όχι χρηματική για ευνόητους λόγους. Το συμφωνήσαμε όλοι. Και το θεωρώ πολύ λογικό. Συμφωνήσαμε λοιπόν όλοι οι παρόντες για ένα σχολείο. Πήγε λοιπόν ο Αντιδήμαρχος σε συνάντηση με την εταιρεία του Τιτάνα και ζήτησε το σχολείο. Ποιος Αντιδήμαρχος? Τεχνικών έργων, ο κύριος Καραστερίου. Έκανε αυτή τη συζήτηση. Από εκεί και πέρα το Τιτά την είδε θετικά τη σκέψη, δεν είπε ναι, δεν είπε όχι, αλλά μας παρέτρινε να πάμε σε μία εταιρεία και να μιλήσουμε για ένα σχολείο προκάτ βαρέου τύπου, σύμφωνα με τις προδιαγραφές που δίνουν για ένα σχολείο. Είπαμε να το δούμε και αυτό. Αφού κάναμε την έρευνά μας και είδαμε ποιο είναι το κοστολόγιο και ποια τα υπέρ και τα κατά ενός σχολείου, δώσαμε στον Τιτάνα μια απάντηση για την έρευνα που έχουμε κάνει. Από εκεί και πέρα, στις περαιτέρω εξελίξεις, η εταιρεία του Τιτάνα αρνήθηκε. Του φάνηκε ακριβό, παρόλο που ήταν δική του η παρότρινση να δούμε ένα σχόλιο προκάτω. Πόσο? Πόσο ήταν το ποσό του? Αυτά θα τα συζητήσετε μετά. Να τελειώσω λίγο αυτό που θέλω να πω και θα το δούμε. Θέλοντας να κάνω μια περαιτέρω έρευνα για ένα σχολείο συμβατικό με ένα προκάτ, γιατί μου φάνηκε πολύ μεγάλη όχι απόκληση, μου φάνηκε πολύ μεγάλο το κοστολόγιο για ένα προκάτ σχολείο και εμένα και τον κύριο Χατζιαγόρου τον Βαγγέλη. Ξεκινήσαμε να μάθουμε πόσο κοστίζει ένα συμβατικό και ένα προκάτ. Πηγαίνοντας στην τεχνική εταιρεία του Δήμου, αρμόδιος υπάλληλος μας είπε ότι η διαφορά δεν είναι και τόσο μεγάλη. Μπορεί να υπάρξει και ένα συμβατικό. Είπαμε να επιμείνουμε στην κατάσταση. Συζητώντας λοιπόν και με τον Δήμαρχο, είπε ο Δήμαρχος, ωραία, μαζί με τον κύριο Χατζιαγόρου, ως εκπρόσωποι του Δήμου, αφού μας αρνήθηκαν και μας είπαν ότι είναι ακριβό, κάντε μία προσπάθεια ακόμα. Πάτε σαν εκπρόσωποι του Δήμου, εσύ με τον κύριο Χατζιαγόρου, στον Τιτάν, στην εταιρεία και δέστε να το απαιτήσετε. Πολύ ωραία. Πήγαμε στην εταιρεία και είπαμε ότι το λιγότερο που ζητούμε είναι ένα συμβατικό σχολείο, όπως είπαμε εξ αρχής. Τίποτα λιγότερο. Αυτό που μας είπαν ήταν ότι θα το σκεφτούν. Θα το δουν. Όχι υποθέσαμε. Είναι κάτι το οποίο είναι για το χωριό μας και θέλουμε να είναι ένα έργο. Η απάντηση του Τιτάν για λίγο καιρό έμεινε κενό, δεν απάντησαν και μας επιστρέφουν με το συγκεκριμένο χαρτί που είναι η πρότασή τους, η οποία λίγο πολύ είναι αυτή που ανέφερε και ο Επρόεδρος, τα 400.000 ευρώ προς το Δήμο Ρεοκάστρου και έτοιμο σκυρόδεμα αξίας 100.000 ευρώ για το Δήμο. Τώρα, πού καταλήγουμε? Πρώτον, να φέρω ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε κάποια πράγματα. Στο Ρεόκαστρο, στο Παλαιόκαστρο μάλλον, στο ανενεργό λατομείο που υπάρχει, ήρθε μία εταιρεία και συγκεκριμένο άκτορας και έκανε μία πρόταση. Να κάνει εκεί εναπόθεση του υλικού, το χώμα που βγάζει από την εξόρυξη για το μετρό που ξεκίνησε, με ποια προϋπόθεση? Ότι εάν στο τέλος γίνει κάποια συμφωνία με όποια εταιρεία και αν είναι αυτή, ζητήθηκε ανάπλαση του χώρου, την οποία ανάπλαση του χώρου εκεί θα την ζητήσουμε εμείς ποια θα είναι και τι θέλουμε. Όπου εκεί τα ανταποδοτικά θα είναι, μπορεί να είναι ένα γήπεδο, μπορεί να είναι οτιδήποτε τέλος πάντων. Όπως έγιναν κάποιες προτάσεις. Ακριβώς, όπως γίνανε κάποιες προτάσεις. Απλά θέλω να πω ότι όταν έρχεται μια εταιρεία και σου λέει θέλω να εναποθέσω εκεί το χώρο και πέστε μου τι θέλετε να κάνω για την ανάπλαση και θα ρίξει εκεί κάποια χιλιάρικα. Φανταστείτε λοιπόν τι γίνεται με μια εταιρεία όπως το Τιτάν, η οποία ζητάει να εκμεταλλευτεί μια λατομική ζώνη 85 στρεμμάτων, την οποία θα εκμεταλλεύεται, δεν ξέρω για πόσα χρόνια θα πάει το υλικό.
και από εκεί φαίνεται πλέον ότι θα έχει κάποιο κέρδος από αυτό, έτσι. Από εκεί και πέρα, πώς γίνεται εμείς με μια εταιρεία που ζητάει την εκμετάλλευση αυτή να αρκεστούμε σε κάποια απλά πράγματα? Είναι κάτι το οποίο είναι για το καλό του τόπου, είναι ένα έργο που θα μείνει και πρέπει να μείνει, και συν τις άλλες, εγώ δεν λέω όχι να τα δώσουμε τα 85 στρέμματα, αλλά να γίνει κάποιο έργο αντάξιμο. Με το Τιτάν συνυπάρχουμε χρόνια και πρέπει να συνυπάρχουμε. Είναι κάτι που βρίσκεται εδώ γύρω, κάτι που υπάρχουν, όπως είπαν οι προλαλήσαντες, και οι οικογένειες, αλλά πρέπει να δούμε όμως και το καλό του τόπου. Γι' αυτό εγώ θέλω να πω το εξής. Το τοπικό συμβούλιο σήμερα έχει να λάβει μια πολύ σημαντική απόφαση, η οποία θα το ακολουθεί χρόνια. Είναι κάτι που θα γίνει για μία φορά, δεν ξέρουμε στο μέλλον τι γίνεται, και αυτή η απόφαση θα μας ακολουθεί για πάρα πολλά χρόνια. Δεν είναι της στιγμής. Πρέπει να σκεφτούν πολύ καλά τι έχουν να πούνε αύριο μεθαύριο στον δρόμο που θα βγουν, γιατί εμείς έχουμε να λέμε για τους προηγούμενους οι οποίοι δεν κάναν ή κάναν κάτι λίγο ή δεν κάναν κάτι. Πρέπει και εμείς να πούμε ότι προσπαθήσαμε για να αφήσουμε πραγματικά.